τα λες αυτά. Κάποιος τα λέει. Το ειδικό χειρίδιο μου φαίνεται είναι αυτό. Ναι. Αυτό είναι ή είναι... Αυτά είναι για Όχι, σπίτι. αυτά είναι μικρά. Ναι. Αυτό δεν είναι. Α, το ειδικό χειρίδιο είναι πιο μεγάλο. Ναι. Σίγουρα. Γιατί αυτά ποια είναι, τι είναι. Κάπως τα λένε, δεν θυμάμαι. Ναι. Κάπως τα λένε. Δεν λέει. Δεν λέει. Το άλλο σταρφάσει. Ναι, ναι, δες. Σεζόνες. Παίζουνε. Έφυγε. Γαμός γίνει. Σεζόνες. Ω, κουμπαλώνει τέλος. Ω, κοίτα εκεί τον τροχό, πολύ πράγμα. Δεν πάνε καλά. Ναι, δεν πάνε καλά. Τι κάνει ρε μάνα. Φρώει. Κοίτα, τα ραδιογαγκώνουνε το τέτοιο. Χαζά. Ανέβηκαν και τα 4, Κοίτα, κοίτα. Το άλλο μπλέχτηκε, όχι το πόδι του ρε μαλάκα μπλέχτηκε. Όχι. Μισέ τα, άμα χάνει τη μία τους.